Γεια σας κορίτσια, τι κάνετε? Λοιπόν, σήμερα το πρώτο βίντεο που θα κάνω είναι σχετικά με τα βραχιόλια, τα βρέφυρα πράγματα, τα κολλιέ, τα τέτοια. Λοιπόν, τα βραχιόλια τα φτιάχνω μόνη μου, περίπου. Οπότε, όχι περίπου, τα μερικά τα φτιάχνω μόνη μου που είναι χαλασμένα. Οπότε θα σας δείξω τα διάφορα πράγματα που έχω μέσα. Εδώ έχω αφήσει όλα τα βραχιόλια μου, γενικά. Να τα όλα. Και τα κολλιέ. Δεν είναι μόνο το κολλιέ αυτό που έχω. Είχα και άλλα. Οπότε δεν με νοιάζει αυτό. Λοιπόν, όλα αυτά είναι από τα Plexiflex. Αυτά τα μικρά τα βραχιόλια. Όπα, sorry. Όλα αυτά τα μικρά βραχιόλια. Δεν ξέρω αν φαίνονται. Οπότε θα σας τα φέρω κοντά. Να το. Όλα τα Plexiflex. Να τα γενικά. Όλα. Το έχω φτιάξει μόνο μου. Δεν νόμιζα. Λοιπόν, θα ξεκινήσω. Και αυτό το ξέχασα πίσω. Αυτά θα σας τα δείξω. Ναι. Αυτό είναι το αγαπημένο μου βραχιόλι, αλλά χάλασε δυστυχώς. Κάποια στιγμή το φόρεσα και τραβήχτηκε αυτό, έφυγε. Λοιπόν, αυτό έχει διάφορα χρώματα που μπορεί γενικά να το βάλει σε κάπου, σε τσάντα, αλλά πρέπει να δυσκολευτείς να το φτιάξω. Λοιπόν, αυτό έχει τα χρώματα πράσινο, πορτοκαλί, κίτρινο. Δηλαδή πάει πράσινο, μετά αλλάζει κίτρινο, πώς βλέπετε είναι φωτεινό, πορτοκαλί ροζ, μετά μοβ, γαλάζιο, πράσινο πάλι και κίτρινο. Να σας το δείξω και από κοντά. Δεν ξέρω αν φαίνεται, αλλά σε μένα φαίνεται. Και ολόκληρο. Είναι σαν κορδέλα να το φοράς έτσι. Αλλά δεν σου πάει και κάπως έτσι. Λοιπόν, αυτό το πήρα από το Τσάμπο την ημέρα του Πάσχα. Όχι την ημέρα του Πάσχα. Νομίζω το Σάββατο πριν το Πάσχα. Και δεν ξέρω πώς να το φτιάξω. Λοιπόν, αφήστε το. Και αυτό το πήρα από το Τσάμπο την ίδια ημέρα που πήρα όλα αυτά. Αλλά έχω και άλλα. Και αυτό έχει διάφορα χρώματα. Το έχω κάνει εγώ κότσο. Αλλά ήταν μόνο του. Και έλεγα να το χαλάσω και να το ξαναφτιάξω. Γιατί ήθελα και αυτό χάλασε. Όπως βλέπετε. Και το γέλισα. Αυτό έχει τα χρώματα το μπλε, το πράσινο, κίτρινο και πορτοκαλί. Μετά πάει προς το ροζ, ελαφρώς πράσινο. Δεν ξέρω τα χρώματα. Κοιτάξτε, προσεκτικά. Πάει, αλλάζει χρώματα. Και μετά βλέπετε στα εξωτικά ροζ. Και αυτό είναι το αγαπημένο μου, αλλά θέλω να το βάλω στα κλειδιά μου έτσι. Να είναι όλα μαζί. Έτσι, διάφορα χρώματα. Αλλά αυτό είναι φέλης. Το βάζει και σε κοτσίδα. Έχω δει διάφορα κορίτσια που είναι έτσι με το τέτοιο. Αλλά δεν είναι με βραχιόλια. Και αυτό το πήρα από το Τσάμπο. Ναι, σας το ξαναείπα πριν. Οπότε μπερδεύτηκα. Λοιπόν, αυτό. Και αυτό το χάλασα. Αλλά δεν μου άρεσε και τόσο. Είναι σαν μια λεπτή γραμμή και μετά ξεκινάει τους κόμπους. Πορτοκαλί χρώμα. Δεν ξέρω αν δεν φαίνεται, αλλά είναι πορτοκαλί. Σε σας φαίνεται ροζ, αλλά είναι πορτοκαλί. Και αυτά τα πήρα από το Τσάμπο. Επίσης πήρα και αυτά από το Τσάμπο. Αλλά θα σας δείξω κι άλλο. Λοιπόν, αυτό είναι ροζ. Δεν έχει χαλάσει, ευτυχώς. Το κάνω τώρα τρίγωνο. Και είναι πάρα πολύ ωραίο. Το βάζεις σχετικά με τα φωτεινά ρούχα που βάζεις τέτοια. Και αυτό που είναι πορτοκαλί με κίτρινο. Να, το δείχνει. Απλώς εσάς φαίνεται πάλι ροζ. Και είχε από το κόμπο ροζ. Ξεκινάει από το κόμπο. Λοιπόν, και αυτό το πήρα από το Τσάμπο.
Είναι πάρα πολύ ωραίο βραχιόλι. Είναι φερμουάρ και έχει αυτό και κλείνει. Πάρα πολύ ωραίο. Το φοράω σχετικά σε κάποιες βόλτες που πάω γενικά και μ' αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, και το ανοίγω να το βρείτε σχετικά με όλα. Είναι σαν να έχεις αυτό εδώ πέρα και να το κρατάς και να ανοίγει. Όπα! Και να σου φαίνεται όλο το βέρμα. Έτσι. Πώς έχετε δει στα μερικά μακιγιάζ που βάζουν έτσι φερμουάρ και ανοίγει έτσι? Εγώ σκέφτομαι να κάνω αυτό το πράγμα. Αυτό, εδώ, έτσι. Και να μην φαίνεται καθόλου, αλλά και αυτό μια χαρά είναι έτσι. Λοιπόν, το ξανακουμπώνουμε το φερμουάρ μας. Και αυτά τα πήρα από το Τζάμπο την ίδια μέρα που πήρα όλα αυτά. Τώρα θα σας δείξω κάποια που ήταν παλιά, τα φορούσα μικρή. Στα δύο... Ήταν μια καρδιά ροζ και την έγραψα με μανό. Όχι με μανό, με μαρκαβόρο, μπλε χρώμα. Να το, όπως βλέπετε. Να, δεν ξέρω αν φαίνεται. Να, φαίνεται τώρα μπλε το χρώμα. Λοιπόν, αυτό ήταν ένα από τα πολύ αγαπημένα μου που το φοράω στην εκκλησία. Έχει ένα σταυρό επάνω του. Γενικά. Και είναι πάρα πολύ ωραίος. Και είναι άσπρος, όπως βλέπετε. Και αυτό δεν το μπορώ τώρα. Τι χρόνια. Λοιπόν, αυτό είναι το πιο αγαπημένο μου, δεν έχει τίποτα. Τώρα θα ξεκινήσω. Πάμε, έχει πιάσει ο λαιμός μου. Είναι αυτό που μου σύνολα μου όταν ήρθα για το δώρο, τη λαμπάδα τέτοια. Πριν το Πάσχα γι' αυτό. Είναι μια νεραϊβούλα. Νεραϊβούλα, όχι, η Tinkerbell. Tinkerbell, πώς λέμε. Και είναι από κάποιον. Πώς να σας το πω. Το πιάνεις και λυγίζει εύκολα, ξέρετε. Και έχει ένα πράσινο σταυρό. Βλέπετε. Είναι πάρα πολύ ωραίος. Μ' αρέσει. Αλλά μου έχει φύγει αυτό. Που ήταν έτσι. Και αυτό το βράδυ το έβγαζα γιατί δεν ήθελα να κάνω. Κοιτάξτε. Είναι αλόησια. Ξαφνικά σταυρώνει. Γι' αυτό. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από το πρώτο κολλέ που είχα. Αλλά δεν θα σας δείξω τώρα όλα τα κολλέ γενικά που έχω. Γιατί έχω πάρα πολλά. Είναι αυτό το μακρύ το κολλιέ που γράφει με διαφορετικά χρώματα. Love. Κοιτάξτε το. Πάρα πολύ ωραίο. Love. Love. Πάρα πολύ ωραία. Και αυτό το πήρα από το Τζάμπο. Γιατί αντί να κάθομαι να βλέπω το Τζάμπο, αγόρασα πράγματα. Αυτό σχετικά το φοράω σχεδόν Δευτέρα, νομίζω, σχεδόν καθημερινά. Αλλά επειδή δεν το βγάζω στον ύπνο μου και με ενοχλεί στο σύφος και μετά όταν το ξυπνάς και το love είναι κάπου πίσω, έτσι, σου πλέκεται δηλαδή. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο όμως. Λοιπόν, τώρα θα ξεκινήσω από τα τέτοια, από το βραχιόλι του Flexi. Είναι όλα αυτά.
Μετά είναι αυτό το άσπρο ροζ που είναι πάρα πολύ από τα αγαπημένα μου. Βλέπετε. Και τα μερικά πλέξι που έχουν το άσπρο φωσφορίζουν. Αυτό δεν έχω βάλει το άσπρο, είναι ροζ άσπρο. Βλέπετε που έχει μικρές γραμμές. Λοιπόν, είναι αυτό πράσινο κόκκινο. Σαν να σας το δείξω. Πράσινο κόκκινο. Δεν ξέρω. Λοιπόν, μετά είναι αυτό το που είναι πάρα πολύ μεγάλο για μένα, αλλά ξέχασα να το μικρύνω. Να το βγάλω μερικά. Είναι μαύρο, γαλάζιο και άσπρο. Το γαλάζιο γενικά λάμπει, έχει ασπράκια. Και είναι ένα από τα αγαπημένα μου, πάρα πολύ, αλλά ξεχνάω πότε θα το βγάλω τα μερικά. Λοιπόν, μετά είναι αυτό το κόκκινο άσπρο. Κόκκινο άσπρο, σας φαίνεται ροζ άσπρο, αλλά είναι κόκκινο άσπρο. Και γράφει το όνομα αυτού που μου αρέσει. Δηλαδή Άλεξ το φωνάζω. Είναι Α, το λάνβα. Φαίνεται αλλιώς σαν λάνβα. Και το Χ. Άλεξ. Ήταν ο φούλης μου, αλλά σχετικά με αυτό που μου είχε κάνει, το ξέχασα εντελώς. Τώρα αγαπάω, αλλά δεν σας πω το όνομα του. Λοιπόν, αυτό είναι το ροζ άσπρο. Πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Το φοράμε, μια φορά το είχα φορέσει ένα σορτσάκι, πριν λίγες μέρες έγινε. Και μια κοντή μπλούζα που ήταν, που φοράς μια μικρή μπλούζα από κάτω και φοράς μια άλλη εκεί. Λοιπόν, μετά είναι αυτό το μαύρο μοβ κίτρινο, αυτό, και αυτό το χρώμα, αυτό έχει και το κίτρινο και το μοβ. Μετά είναι αυτό το κίτρινο μοβ που σας έδειξα πριν και το έχω ενώσει. Δεν έχω βάλει κανένα άλλο χρώμα. Μετά, αυτό μου το έφερε μια φίλη μου. Τότε δεν ήξερα τι σημαίνει πλέξη. Και είχε φύγει αυτό. Και δεν είχα να το φτιάξω. Και το έκανα με ένα τσιμπιδάκι να κρατηθεί. Αυτό το χρώμα είναι άσπρο, πράσινο, δεν ξέρω. Κίτρινο. Λοιπόν, μετά και το τελευταίο μας είναι το ροζ γαλάζιο. Να σας το δείξω. Βλέπετε. Λοιπόν, αυτά ήταν τα διάφορα πράγματα που έχω. Έχω και το πλέξι εκεί κάτω. Οπότε, κάντε subscribe, like και εγγραφή στο κανάλι. Γεια σας. Τα μαθήματά σου. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.